Κακόπεσα, ε. Άστα ρε, άστα. Αφού για να καταλάβεις εγώ ήρθα να ζητήσω το Βαγγέλη τα ναύλα μου να πάω αύριο στη Ραφίνα. Θα στα δώσει. Όσο για τα ναύλα θα τα δώσω. Ρε Θωμά, με παίρνεις και εμένα μαζί σου. Από το θεατρικό σανίδι βρέθηκαν στις δικαστικές αίθουσες. Ο Γιώργος Λαμπάτος έχασε τη δίκη από τον Μάρκο Σεφερλή. Το Πολυμελές Πρωτοδικείο Αθηνών συνεδρίασε δημόσια στο ακροατήριό του για να δικάσει την υπόθεση μεταξύ του ενάγοντος Μάρκου Σεφερλή του Σωτηρίου και του εναγωμένου Γεωργίου Λαμπάτου του Νικολάου. Δικάζει η ερήμην του εναγωμένου. Υποχρεώνει τον εναγόμενο να καταβάλει στον ενάγοντα το ποσό των 7.000 ευρώ, με τον νόμιμο τόκο από την επόμενη της επιδόσεως της αγωγής. Ήτι από τις 3 Ιουνίου 2021 και μέχρι την πλήρη εξόφληση. Υποχρεώνει τον αναγόμενο να παραλείπει στο μέλλον κάθε πράξη δημοσίευσης ή διάδοσης χειρισμών συκοφαντικού περιεχομένου όμοιων με τους αναφερόμενους στο σκεπτικό της παρούσας ή ψευδών ισχυρισμών με παρόμοιο περιεχόμενο που προσβάλλουν την τιμή, την υπόληψη και την επαγγελματική φήμη του ενάγοντος. Ο ηθοποιός είχε καταγγείλει το θειασάρχη για άσκηση ψυχολογικής και σωματικής βίας. Δεν καταφέραμε να έχουμε την αναβολή της δίκης για ένα πρόβλημα που υπήρχε από το δικηγόρο μου και για δεύτερη φορά, όπως μαθαίνω, ερήμην. Δικάζομαι. Αισθάνομαι ότι αδικημένος, με την έννοια ότι ένας άνθρωπος που εξιστορεί τα γεγονότα τα οποία συνέβησαν, να καταδικάζεται γιατί λέει την αλήθεια. Το μετάνιωσες που είπες δημόσια τη δική σου αλήθεια? Όχι, δεν το μετάνιωσα. Σε καμία περίπτωση δεν το μετάνιωσα. Απλώς είμαι στενοχωρημένος για τα χρήματα, γιατί αυτά είναι πολύ δύσκολα για μένα να πληρωθούν. Γιώργο, μιλάμε για 7.000 ευρώ συν τις προσαυξήσεις. Ναι, μιλάμε για αυτά τα χρήματα, τα οποία για μένα είναι πάρα πολλά χρήματα. Όμως θα το υποστώ αυτό. Αισθάνομαι περήφανος τουλάχιστον. Μπορεί να είμαι χωρίς φράγκο, αλλά αισθάνομαι περήφανος γιατί μίλησα. Και γιατί αυτό ήθελα να κάνω. Δεν μου λέτε τώρα, κύριε Παστινό. Ορίστε! Τι θα κάνουμε με αυτόν τον δόλιο? Το πρώτο που επιδικάστηκε είναι αγωγή 7.000 ευρώ, το οποίο δεν είναι το πρωτεύον για τον Μάρκο Σεφερλή, χρηματική αποζημίωση. Δεν είχε εισπράξει καν τα χρήματα της πρώτης απόφασης, που ήταν 5.000 ευρώ. Το δεύτερο που αποφάσισε το δικαστήριο και διαφοροποιήθηκε την πρώτη απόφαση, επειδή διαπιστώθηκε μια εξακολουθητική συμπεριφορά εκ μέρους του κυρίου Λαμπάτου με τους ίδιους ισχυρισμούς και μάλιστα ενώ υπάρχουν αντίθετες δικαστικές αποφάσεις, απείλησε ότι σε επόμενη φορά που ο κύριος Λαμπάτος θα προτείνει τους ίδιους ισχυρισμούς που θίγουν την τιμή και την υπόλοιψη του κυρίου Σεφερλή και των συκοφαντούν, ο κύριος Σεφερλής έχει το δικαίωμα να αξιώνει 500 ευρώ για κάθε παράβαση. Ο Γιώργος Λαμπάτος σχολίασε και τα όσα συμβαίνουν στη δίκη Φιλιππίδη. Περίμενα να η απολογία του να περιέχει τη λύτρωση ενός ανθρώπου που παραδέχεται κάποια σφάλματα που έχει κάνει στη ζωή του. Αυτός όμως δεν παραδέχεται τίποτα. Επομένως η απολογία του είναι μηδενικής, ας πούμε, σημασίας. Θα μπορούσε να σταθεί στα λάθη που έκανε αυτός και όχι να ψεύδεται με αυτόν τον τρόπο. Είναι καθαρά λοιπόν ένα ψέμα, μία απολογία του τίποτα.